Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Με χρώμα Ελλάδος, η σημερινή συνεδρίαση του Ευρωκοινοβουλίου στο Στρασβούργο. Εκεί βρίσκεται ο Αντώνης Παραράς, με τον οποίο θα μιλήσουμε τηλεφωνικά. Αντώνη, καλησπέρα. Καλό βράδυ από Στρασβούργο. Και με εικόνα, όχι μόνο τηλεφωνικά, Αντώνη, μέσω Skype. Καλησπέρα και πάλι από την Καστοριά. Τώρα σας έχω άλλο πλανό, έτσι, με τον καταπληκτικό ποταμό που διασχίζει το Στρασβούργο, έτσι λίγο διαφορετικό από το χθεσινό. Και όχι βέβαια κοινοβούλιο, έτσι, γιατί θεωρώ ότι πάντοτε από το κοινοβούλιο μέσα βγαίνουμε. Έτσι έχουμε επιλέξει να βγαίνουμε λίγο να βλέπουμε κάποια άλλα πράγματα από μια ούτως ή άλλως πολύ όμορφη πόλη. Αντώνη, πάντως το επίκεντρο σήμερα ήταν όντως στην συνεδρίαση του Ευρωκοινοβουλίου και είδαμε ακόμη και εδώ στην Ελλάδα ότι υπήρχε έντονο χρώμα από την, ουσιαστικά από τα προβλήματα που υπάρχουν με την γείτονα Τουρκία και είδαμε μάλιστα και τους Έλληνες ευρωβουλευτές οι οποίοι με πλακάτ στα χέρια αναφέρθηκαν στο θέμα των δύο στρατιωτικών ζητώντας άμεσα φυσικά την απελευθέρωσή τους. Και να σου πω κιόλας ότι την ώρα αυτή, εδώ και λίγη η ώρα, έχει ξεκινήσει μια πολύ σοβαρή κουβέντα γύρω από το θέμα. Σήμερα όντως υπήρξαν ευρωβουλευτές, ο κ. Παδημούλης και άλλοι, ο κ. Κούλογλου και άλλοι όμως, γιατί έχουμε μιλήσει και με τον κ. Κούλογλου, έχουμε κάνει και συνέντευξη, θα τα μεταδώσουμε τις επόμενες μέρες. Υπήρξαν όντως ευρωβουλευτές που ήθελαν με φωτογραφίες και με ονόματα σήμερα να δείξουν το πρόβλημα με τους δύο Έλληνες αξιωματικούς. Θέλω να σου πω ότι εννοείται όλοι οι Έλληνες ευρωβουλευτές και πάρα πολλοί άλλοι ευρωβουλευτές από άλλα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που έχουν ευαισθησίες σε τέτοια ζητήματα, έχουν θέσει το ζήτημα, έχουν ζητήσει να υπάρξει η απελευθέρωση και νομίζω ότι αυτό που λέγαμε χθες ότι δεν ξέρουμε διαδικαστικά ποιο θα είναι το κέρδος, το ζήτημα στην υπόθεση αυτή είναι να μπορέσει η ομάδα των Ελλήνων ευρωβουλευτών, δεν έχει σημασία από ποιο κόμμα είναι ο καθένας, νομίζω ότι εδώ δεν πρέπει να κοιτάμε αν θα είναι από το ένα κόμμα ή από το άλλο κόμμα, εδώ βλέπουμε και άλλους ευρωβουλευτές που δεν έχουν σχέση με την Ελλάδα να το ζητούν, να το πω δημοσιογραφικά Γιάννα, να σηκώνουν το θέμα, να έρχεται το θέμα προς συζήτηση την ώρα αυτή στο Κοινοβούλιο, έτσι, με στόχο την πίεση προς τον Ερντογάν και με στόχο βέβαια να δείξουν τι κάνει ο Ερντογάν στην Ελλάδα και ότι ενδεχομένως μπορεί να το κάνει αυτό και σε οποιαδήποτε άλλη χώρα. Πάντως, Αντώνη, η συζήτηση, αν δεν κάνω λάθος, δεν έχει ξεκινήσει ακόμη για το επίμαχο αυτό ζήτημα. Η συζήτηση είναι καθορισμένη να ξεκινήσει σε λίγα λεπτά. Είναι όλα έτοιμα για την κουβέντα αυτή. Θέλω να σου πω ότι αρχική ώρα Ελλάδος ήταν περίπου 5 με 6. Πήγε 8 ώρα Ελλάδος, 7 δηλαδή. Τώρα είμαστε 8 εδώ, 9 η Ελλάδα. Είμαστε μια ώρα πίσω στο Στρασβούργο. Το ζήτημα είναι ότι υπάρχει προβληματισμός. Φαίνεται ότι η πίεση και όλο αυτό που θέλουμε να ασκήσουμε ως χώρα ίσως το πετύχουμε. Δεν ξέρω όμως, και αυτό θέλω να σας το πω τώρα από τις συνεντεύξεις που βγαίνει, από αυτά δηλαδή που έχω κάνει σήμερα, έχω μιλήσει με αρκετούς Γιάννα, ευρωβουλευτές Έλληνες, δυστυχώς όμως, τουλάχιστον από τις δικές τους εκτιμήσεις και ειδικότερα από τον κύριο Κούλογλου, με τον οποίο έκανα κουβέντα αναλυτική, την έχουμε οπτικοποιήσει, θα την δείξουμε τις επόμενες μέρες, δεν φαίνεται να είναι ίσως και αισιόδοξοι οι ευρωβουλευτές ότι μπορεί να μιλάμε για θέμα ημερών ή εβδομάδων. Ο κύριος Κούλογλου στην ερώτησή μου, αν τουλάχιστον ο ίδιος πιστεύει ότι μέσα στο 18 μπορούν να απελευθερωθούν, δεν μπορούσε να μου πει ούτε καν για το 2018. Αντιλαμβάνεστε, δεν είναι ευχάριστο αυτό που λέω και μακάρι να πέφτουμε έξω όλοι. Θυμάσαι Γιάννα, από την πρώτη στιγμή είχα απορία και εγώ και εσύ πώς είναι δυνατόν ίσως πολύ γρήγορα στην Ελλάδα, όταν είχε προκύψει το θέμα, να αναφέρονται αρκετοί σε κάποια 24 ώρα απελευθέρωσης. Τέλος πάντων, αυτά έχουν ήδη γίνει. Αντώνη, για να πούμε και την αλήθεια, νομίζω ότι και κανένας δεν περίμενε ότι θα τραβήξει και τόσο πολύ αυτή η ιστορία. Κανείς δεν περίμενε, αλλά δυστυχώς τώρα τα σενάρια είναι πολύ περισσότερο για κάποια χρόνια και πολύ λιγότερο. Εγώ νομίζω όμως ότι όλο αυτό με μαεστρία και με πολιτικούς χειρισμούς και επειδή είναι μπροστά οι εκλογές του Ερντογάν και αυτό είναι ένα θέμα για τον ίδιο, όλο αυτό μπορεί να λήξει ξαφνικά εκεί που δεν το περιμένει κανείς. Υπάρχει τρόπος, υπάρχουν πολιτικοί τρόποι, μόνο μέσα από τους πολιτικούς, αλλά και πάλι νομίζω ότι όλο αυτό είναι ένα θέμα που ίσως λέω, ίσως αισιοδοξώ και έχω ελπίδα και εγώ και εσύ και όλοι μας, να λήξει πολύ γρήγορα με έναν διαφορετικό τρόπο έκπληξη που δεν ίσως θα τον έχει φανταστεί κανείς. Ίσως λέω έτσι. Μακάρι, Αντώνη, θα μπορέσουμε. Πάντως σίγουρα... Δεν διαφαίνεται κάτι τέτοιο, έτσι, τουλάχιστον εννοείται δυστυχώς μέχρι την ώρα αυτή που μιλάμε. Τις επόμενες ώρες θα έχουμε και επαρκέστερη εικόνα και από το ότι θα συζητηθεί και στο Ευρωκοινοβούλιο για το συγκεκριμένο ζήτημα και ελπίζουμε ότι
Θα υπάρξει και κάποιο αποτέλεσμα σε ό,τι αφορά τις αποφάσεις οι οποίες θα ληφθούν. Δεν ξέρω αν θέλεις να προσθέσεις κάτι ακόμη. Να σου πω ότι σήμερα, για παράδειγμα, που είναι μια ιδιαίτερη μέρα για όλη την Ευρώπη, με τον κύριο Μακρόν από τη Γαλλία να βρίσκεται εδώ και να κάνει ενημέρωση αναλυτική και να απαντάει σε πάρα πολλά ερωτήματα και Ελλήνων Ευρωβουλευτών, δεν θα πω αναλυτικά το τι έχει γίνει με τον Γάλλο πολιτικό, έτσι, που είναι κορυφαία προσωπικότητα. Το μόνο που θέλω να πω είναι ότι στις επίμονες ερωτήσεις και για το θέμα αυτό είπε ότι η Γαλλία στέκεται δίπλα στην Ελλάδα και θα είναι δίπλα της. Εν πάση περιπτώσει, κατά καιρούς έχουμε ακούσει αρκετούς να δηλώνουν ότι είναι δίπλα μας, αλλά στο τέλος είμαστε μόνοι μας. Το λέω αυτό για τον κύριο Μακρόν, που ήταν και είναι μια πάρα πολύ σημαντική επίσκεψή του στο Κοινοβούλιο, στο Στρασβούργο, όπου βέβαια μίλησε και για το μέλλον της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θέλω να πω όμως, Γιάννα, ότι βλέπω πολύ έντονο προβληματισμό, βλέπω η υπόθεση της Αγγλίας με όλα αυτά που έγιναν, που φεύγει η Αγγλία, ίσως σε ένα χρόνο ή δύο χρόνια από τώρα να μιλάμε για κάτι ανάλογο από τη Γαλλία, δεν ξέρω. Αν υπάρξει πάντως κάτι τέτοιο, θα δείτε ότι θα έχει αντίκτυπο. Μιλάμε για κατάρρευση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μιλάμε για κατάρρευση, ναι. Θεωρώ ότι και ο κύριος Μακρόν, επισκεπτόμενος σήμερα το Στρασβούργο, ήθελε να καταδείξει και αυτός τα πολύ μεγάλα ζητήματα, τα άλυτα θέματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αντώνη, βέβαια, γιατί πολλές φορές έχουν συζητηθεί τελικά για το ποιες είναι οι βάσεις και πόσο στέρεες είναι αυτές οι βάσεις για την Ευρωπαϊκή Ένωση, και οι αμφισβητήσεις είναι πάρα πολλές. Ίσως ή θα πρέπει να αναθεωρηθεί και να μπει σε καλύτερα, σε πιο γερά θεμέλια όλο αυτό το εγχείρημα, ή τώρα ένα θέμα διάλυσης βέβαια θα έχει επιπτώσεις σε όλη την Ιφίλιο. Ναι, ίσως είναι βαριά η κουβέντα. Λέω και πάλι όμως ότι όλα τα σενάρια μπορούν να είναι ανοιχτά και οι ερμηνείες και οι αναλύσεις δίνουν ακόμα και τέτοιες κουβέντες και τέτοιες φράσεις. Μάλιστα. Να βάλουμε μια άνω τελεία όμως, Αντώνη, σε αυτά που συμβαίνουν στο Ευρωκοινοβούλιο και είναι πολύ σημαντικά βεβαίως, και να πάμε λίγο σε αυτά που συμβαίνουν και στη χώρα μας και κυρίως στην δική μας περιφέρεια, στην περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, εκεί όπου έχουμε ήδη δύο παρατήσεις για το θέμα της πώλησης της ΔΕΗ, την ίδια στιγμή που βέβαια συζητιέται και μια ευρεία παρέτηση των Περιφερειακών Συμβούλων και όλου του Περιφερειακού Συμβουλίου και της Περιφερειακής Αρχής βεβαίως. Θα μιλήσουμε στη συνέχεια και με τον κύριο Κοσμίδη, ο οποίος βρέθηκε με την παρέτηση του κυρίου Σβόλη να είναι ο διάδοχος και να μην έχει ακόμη κατασταλάξει στο αν θα συμμετέχει ή όχι στο Περιφερειακό Συμβούλιο, και θα μιλήσουμε πολύ σύντομα μαζί του. Αλλά ένα πρώτο σχόλιο και από σένα. Λοιπόν, θέλω να σου πω το εξής. Καταρχήν, έχουμε ένα πάρα πολύ έντονο ζήτημα στην περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας με όλο αυτό που γίνεται στην ομάδα του κυρίου Καρυπίδη. Θέλω να σου πω ότι το θέμα παρέτησης, έτσι, και του εκτελεστικού γραμματέα, αν δεν κάνω λάθος, που είναι, βέβαια, ο τίτλος, του κυρίου Αργυριάδη, και του πρώτου σε ψήφους από την ομάδα του κυρίου Δακή, και όλων αυτών που ακούω ότι έρχονται, είτε είναι εκλεγμένοι είτε δεν είναι εκλεγμένοι Περιφερειακή Σύμβουλη. Θέλω λοιπόν να σου πω ότι ήταν ένα καζάνι που έβραζε και αρχίζει όλη αυτή η ιστορία τώρα να δίνει ειδήσεις. Θέλω να υπολογίσετε ότι όλοι περιμένανε και περιμένουν και μια παρέτηση για το θέμα των μονάδων αυτών και του κυρίου Καρυπίδη. Εγώ μάλιστα κάποια στιγμή είχα πει ότι θα πρέπει ο κύριος Καρυπίδης να παραμείνει για να το λύσει το θέμα, γιατί είναι περιφερειάρχης και είχε δεσμευτεί για πάρα πολλά πράγματα. Θέλω να σου πω ότι οι πληροφορίες μου λένε, μάλλον είναι δύο τα ζητήματα τα οποία έχουν πέσει στο τραπέζι, να το ξέρετε, για παρετήσεις πολλαπλές πλέον, Γιάννα, ακόμα και από την ομάδα του Γιώργου Δακή. Θα συζητηθεί, οι πληροφορίες οι δικές μου λένε, στις επόμενες 7 με 8 μέρες, προσέξτε, μετά ίσως από ένα έκτακτο περιφερειακό που μπορεί να γίνει, θα συζητηθεί το ενδεχόμενο ομαδικών παρετήσεων άσχετων από την ομάδα Καρυπίδη, ίσως από όλες τις άλλες πλευρές. Ένα στοιχείο που σας δίνω είναι αυτό. Και σαν είδηση, αν θέλετε, το δεύτερο και βασικότερο, που απαντάει και σε αυτό που κάποιοι λένε γιατί ο κύριος Καρυπίδης δεν παρετείται, η δική μου η πληροφόρηση λέει το εξής. Ο κύριος Καρυπίδης είναι εκλεγμένος στην εποχή ΣΥΡΙΖΑ. Παρέτηση δεν θέλει να κάνει σε εποχή ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό ενδεχομένως που σκέφτεται ο σημερινός περιφερειάρχης είναι, εκμεταλλευόμενος τις βουλευτικές εκλογές που θα προκύψουν ενδεχομένως πολύ νωρίς και με βάση αυτά που και ο ίδιος και άλλοι πολλοί υπολογίζουν ότι θα εκλεγεί ο Μητσοτάκης, να κάνει παρέτηση αμέσως μετά, με την πρόφαση ή με την αιτιολογία ότι η νέα κυβέρνηση οδηγεί στην πώληση των μονάδων.
νομίζω καταλαβαίνετε τι ακριβώς ενδεχομένως κάποιοι σκέφτονται. Είναι πολλά τα σενάρια, Αντώνη, τα οποία και ακούμε το τελευταίο το διάστημα, είπα, αλλά όντως αυτό που αναφέρεις δείχνει μια πολιτική στρατηγική, η οποία, αν θέλουμε να το δούμε και διαφορετικά, δεν είναι και καθόλου λανθασμένη, ίσως, σε προσωπικό βέβαια θέλει επίπεδο. Θέλει να κάνει παρέτηση με Μητσοτάκη. Εννοείται ότι η επιχειρηματολογία θα είναι ότι αυτοί και τα λοιπά ξεπουλούν, ενώ οι προηγούμενοι το παλέψαν και διάφορα τέτοια. Το ζήτημα είναι, το νομοσχέδιο υπάρχει, η διαβούλευση ξεκίνησε. Όλα αυτά έχουν πέσει στο τραπέζι και έχουν πέσει για να στο κενό. Οι προεκλογικές τοποθετήσεις, η επιχειρηματολογία ότι δεν θα πουληθεί, δεν θα γίνει το ένα, δεν θα γίνει το άλλο. Όλα αυτά λοιπόν φαίνεται ότι έχουν πέσει σε ένα κενό. Δηλαδή δεν νομίζω ότι όλα αυτά πλέον ευσταθούν. Η στρατηγική είναι αυτή που σας ανέφερα μόλις, κατά τη δική μου τη γνώμη και με βάση κάποια πληροφόρηση. Να δούμε, Αντώνη. Πολλές φορές έχεις επαληθευτεί στην πολιτική ζωή αυτού του τόπου. Άλλη μία λοιπόν θα τη δούμε στη συνέχεια, αν όντως υπάρξει. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Καλή συνέχεια να σου ευχηθούμε. Γεια χαρά. Καλό βράδυ. Και να πάμε, κυρίες και κύριοι, στον κύριο Δημήτρη Κοσμίδη, ο οποίος δέχεται πλέον την πρόταση να συμμετέχει στο Περιφερειακό Συμβούλιο της Δυτικής Μακεδονίας με δεδομένη την απαραίτηση του κυρίου Σβόλη. Κύριε Κοσμίδη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Δεν ξέρω βέβαια, κύριε Κοσμίδη, αν είχατε σκεφτεί ποτέ κατά τη διάρκεια των χρόνων που πέρασαν μετά τις περιφερειακές εκλογές, ότι θα ερχόταν κάποια στιγμή η ώρα η οποία θα σας καλούσε να μπείτε στο Περιφερειακό Συμβούλιο και δεν ξέρω αν είχατε σκεφτεί και ποιες συνθήκες ενδεχομένως θα μπορούσαν να οδηγήσουν σε μια τέτοια εξέλιξη. Ναι, ναι, έτσι ακριβώς είναι. Θα ξεκινήσω λιγάκι εγώ την τοποθέτησή μου με το ότι εκτιμώ πραγματικά την ηρωική στάση του συναδέλφου του κυρίου Σβόλη με την παραίτησή του. Αλλά επειδή οι εποχές μας καλούν να είμαστε συνετοί και ειλικρινείς με το εκλογικό σώμα, κρατώ μια στάση αναμονής για το αν θα δεχτώ ή όχι τη θέση του Περιφερειακού Συμβούλου, εκπροσωπώντας το Βόλιο, και το τονίζω αυτό, που εδώ και 4 χρόνια δεν εκπροσωπείται από κανέναν Περιφερειακό Σύμβουλο και στο τέλος, και τέλος πάντων είναι και στο έλεος του Θεού, γιατί δεν υπάρχει εκπροσώπηση από το Βόλιο για να αναδείξει τα προβλήματα της περιοχής μου και το τόπο το οποίο μου έχουν δώσει αυτούς τους σταυρούς τους οποίους πήρε. Βέβαια, κύριε Κοσμίδη, λοιπόν, αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα μεγάλο διακύβευμα που λέγεται ΔΕΗ. Θα ήθελα να λίγο να τελειώσει, κύριε Λούση, και μετά να κάνω την ερώτηση. Για τη θέση αυτή, λοιπόν, η οποία δικαιωματικά μου ανήκει, μετά την παρέτηση του Γιώργου του Σβόλη, ζήτησα λίγο χρόνο από την παράδεξη την οποία ανήκω, την παράδεξη του Γιώργου Δαγή, πριν πάρω την τελική μου απόφαση. Άλλωστε, οι θεσμικές εκτροπές ξεκινάνε από μέσα μας. Και τώρα θα ήθελα να τοποθετηθώ για το τι έχουμε συζητήσει με τον αρχηγό της μείζωνας αντιπολιτεύσεως της περιφέρειας της Δυτικής Μακεδονίας. Συζητήσαμε με τον Γιώργο Τοδακή να έρθουμε σε σώμα, δηλαδή όλοι οι υποψήφοι οι οποίοι ήμασταν, ο συνδυασμός δηλαδή του Γιώργου Τοδακή, για να πάρουμε την απόφαση εάν θα παραιτηθούμε σύσσωμοι όλοι οι περιφερειακοί σύμβουλοι και οι επιλαχόντες, που ο οποίος πρώτος είμαι εγώ, εάν θα παραιτηθούν. Θέτω και εγώ την θέση μου σε παρέτηση, αν θα παραιτηθούν όλοι οι περιφερειακοί σύμβουλοι, δηλαδή, του συνδυασμού, στο οποίο ανήκω δηλαδή, έτσι. Ακούσαμε προηγουμένως και τον Αντώνη τον Παραρά, ο οποίος αναφέρθηκε σε αυτό ακριβώς. Υπάρχει άκουσα, δηλαδή άκουσα, ζήτημα παρέτησης όλου του συνδυασμού. Όχι, του Γιώργου Δαγκή. Δεν υπάρχει προς το παρόν, δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Υπάρχει σε επίπεδο συζητήσεων, αυτό εννοώ. Ναι, το έθεσα σήμερα θέμα εγώ στον αρχηγό της παράταξης, στην οποία ανήκω, όπως επαναλαμβάνω προηγουμένως, να έρθουμε σε σώμα, να συνεδριάσουμε δηλαδή, να κάνουμε μια έκτακτη συνεδρίαση εμείς και να αποφασίσουμε από κοινού εάν θα γίνει σύσσωμη η παρέτηση όλου του συνδυασμού. Αλλιώς δεν έχει νόημα, κυρία Λούση, να θέσω εγώ την θέση μου, δηλαδή να θέσω την παρέτηση. Τώρα, να ρωτήσω όμως το εξής. Γιατί από την άλλη πλευρά, κυρία Λούση, εάν παραιτηθείτε, κύριε Κοσμίδη, όμως θεσμικά, τι προβλέπετε, αν παραιτηθεί όλος ο συνδυασμός, τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις? Κοιτάξτε, θεσμικά γίνεται ανακατάταξη γενικότερα, γιατί θα υπάρξουν και άλλες παραιτήσεις και άλλων συνδυασμών, φαντάζομαι. Αλλά θα ήθελα να τονίσω όμως και το άλλο. Πέρα από τον πυλών ανάπτυξης της περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας, που είναι η ενέργεια και όλοι το λέμε και το διατυμπανίζουμε στην περιοχή μας, δεύτερος πυλών
κορώνας ανάπτυξης είναι και η γονοπία, στην οποία, όπως ξέρετε, παραπέει τα τελευταία 4-5 χρόνια και κανένας δεν γυρίζει για να σκεφτεί και για το τομέα και για την γούνα, την οποία είμαι και στην ηγεσία της Ελληνικής Μοσπονδίας. Τα θέματα της γούνας είναι πολύ σημαντικά, αλλά τώρα σε αυτή τη συζήτηση, κύριε Κοσμίδη, θέλω να δούμε λίγο το πολιτικό κομμάτι. Θα μπορούσα να λύσω περισσότερα προβλήματα, κυρία Λούσιο. Θα ήθελα να το τονίσω και αυτό, ότι δεύτερος πυλώνας ανάπτυξης της Δυτικής Μακεδονίας είναι και η ελληνική γούνα. Εγώ πάντως ουσιαστικά αυτό που καταλαβαίνω από τα λεγόμενα σας, κύριε Κοσμίδη, είναι ότι ναι, μεν θα παραιτηθείτε προφανώς, αν παραιτηθεί ολόκληρος ο συνδυασμός, σε διαφορετική περίπτωση θα αναλάβετε τα καθήκοντα του κυρίου Σβόλη. Ναι, δεν έχει νόημα δηλαδή το να παραιτηθώ κι εγώ. Αν και εκτιμώ πάρα πολύ την στάση και την σεκοντάρω κιόλας, έτσι, να την μιλήσουμε και στην καθιερούμενη. Στην καθιερούμενη. Δεν έχει νόημα να παραιτηθώ εγώ, γιατί θα πάει αμέσως ο επόμενος ή ο μεθεπόμενος κτλ. Γι' αυτό ζήτησα τη συνάντηση του συνδυασμού. Αν είναι να παραιτηθεί, να παραιτηθούμε όλοι μαζί, αλλιώς δεν έχει νόημα και η δική μου η παρέτηση. Πάντως, κύριε Κοσμίδη, κάποια στιγμή που είχα ρωτήσει τον κύριο Δακή, ακριβώς μιλώντας για το θέμα της ΔΕΗ και τις δικές του προθέσεις, ο ίδιος είχε απαντήσει ότι δεν είχα εξαγγείλει εγώ κάποια παρέτηση, ο κύριος Καρυπίδης την είχε εξαγγείλει. Και θέλω επίσης να σχολιάσουμε λίγο και το τι πιστεύετε ότι πρέπει να κάνει η κυβερνόσα παράταξη, η παράταξη του κυρίου Καρυπίδη. Και ο ίδιος φυσικά. Κοιτάξτε, ένα από τα προεκλογικά συνθήματα της παράταξης του κυρίου Καρυπίδη ήταν ότι θα υπάρξει παρέτηση εάν θα υπάρξει ενδεχόμενη πώληση της ΔΕΗ. Αν δεν κάνω λάθος, αυτό ήταν και το σύνθημα, και με αυτό το σύνθημα κέρδισε και τις εκλογές. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, αφήνουμε τώρα τις θέσεις τις οποίες θα πάρει ο κύριος Καρυπίδης και η παράταξή του. Εμείς για λόγους ευτυχίας, όλοι και εγώ προσωπικά από την παράταξη τη δικιά μας, θα έρθουμε να μην επαναλαμβάνουμε πάλι τα πράγματα σε συνεδρίαση. Όλοι οι υποψήφοι που ήμασταν, όλοι στο συνδυασμό, 80 άτομα τον αριθμό, για να πάρουμε την απόφαση από κοινού ομαδικά. Εάν θα γίνει ομαδική παρέτηση. Ομαδική παρέτηση. Έτσι ακριβώς, αλλιώς δεν έχει νόημα και η δική μου παρέτηση. Δεν ξέρω αν υπάρχουν και κάποιες συνομιλίες, κύριε Κοσμίδη, και με τους υπόλοιπους συνδυασμούς. Βέβαια, ήδη έχει ζητηθεί έκτακτη συνεδρίαση του Περιφερειακού Συμβουλίου από τις παρατάξεις της μειοψηφίας του Περιφερειακού Συμβουλίου. Και νομίζω ότι είναι η πρώτη φορά που υπογράφεται σχεδόν σύσσωμες οι παρατάξεις της αντιπολίτευσης. Αλλά δεν ξέρω αν υπάρχουν συνομιλίες για το ενδεχόμενο παρέτησης όλων των παρατάξεων. Κοιτάξτε, αν θα γίνει κάποιο περιφερειακό έκτακτο περιφερειακό συμβούλιο για το θέμα των παρετήσεων ή μη, πριν γίνει όμως προσυνεδριάσεις ή προσυγκεντρώσεις ή προσυνεδριάσεις των παρατάξεων, δεν έχει νόημα, γιατί εγώ εκείνη τη στιγμή αυτομάτως στο επόμενο περιφερειακό συμβούλιο θα πρέπει να αποδεχτώ ή να μην αποδεχτώ. Εγώ ζήτησα κρατάω μια στάση αναμονής και ζητώ λιγάκι χρόνο. Δηλαδή, πόσο χρόνο, πόσο θεωρείτε. Πιστεύω ότι η παιδιά μας η παράταξη στις επόμενες 2-3 μέρες ότι θα κάνει αυτή τη συνάντηση για να πάρουμε τις αποφάσεις για το τι θέση θα κρατήσουμε, εάν θα γίνει σύσσωμη η παρέτηση ή αν θα μείνουμε για να υπερασπιστούμε τα δίκαια της ΔΕΗ, τα δίκαια τα οποία στηρίζουμε στην περιοχή μας. Κύριε Κοσμίδη, σε κάποια ομιλία του ο Περιφερειάρχης, ο κύριος Καρυπίδης, είχε πει πάντως ότι ναι μεν είναι ανοιχτός και ίσως επιδιώξει κάποια παρέτηση, να προχωρήσει σε κάποια παρέτηση ο ίδιος και ο συνδυασμός του, αλλά σε αυτή την περίπτωση θα δημιουργηθεί ένα θεσμικό κενό, εφόσον παραιτηθεί βέβαια όλο το Περιφερειακό Συμβούλιο, όχι μόνο η παράταξή του. Θα δημιουργηθεί λοιπόν ένα θεσμικό κενό σε μια εποχή εξαιρετικά κρίσιμη για την περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας. Θέλω να πιστεύω, κυρία Λουσί, ότι όταν θα ξεκινήσει μια ομαδική παρέτηση από έναν συνδυασμό, θα υπάρξει ένα ντόμινο παρετήσεων από όλους τους υπόλοιπους συνδυασμούς, γιατί δεν θα έχουν νόημα πλέον να είναι περιφερειακοί σύμβουλοι με μια παράταξη η οποία αποχωρεί και παρατείται. Πιστεύω ότι θα οδηγηθεί σε ένα ντόμινο παρετήσεων και θα παρετηθεί όλο το Περιφερειακό Συμβούλιο μαζί αυτό και με τους συμπλαχώνες ακριβώς λέω. Αν πάμε σε ένα σενάριο ότι παρετήστε όλοι, όλο το Περιφερειακό Συμβούλιο, όλοι οι αιρετοί και μη αιρετοί. Και όλοι οι συνδυασμοί. Ακριβώς. Σε αυτή την περίπτωση θεωρείτε ότι η Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας
δεν θα έχει κάποιον προκειμένου να προασπίσει τα συμφέροντά της, να τρέξει τα έργα. Να οδηγηθεί η περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας σε πρόωρες εκλογές. Έτσι ξέρω εγώ δηλαδή. Από σε τι θα λύσει όμως αυτό, ξέρω εγώ. Σε τι θα λύσει αυτό το πρόβλημα, κύριε Κοσμίδη? Δεν ξέρω. Και σε τι, δεν ξέρω σε τι θα λύσει. Θα επιλέξουν οι πολίτες της Δυτικής Μακεδονίας το ποιος θέλει να διαχειριστεί καλύτερα όλα τα προβλήματα τα οποία έχουν δημιουργηθεί τα τελευταία χρόνια στην περιοχή μας, είτε λέγεται ενέργεια, είτε λέγεται γουνοπία, είτε λέγεται αγροτουρισμός, είτε λέγεται γενικότερα επιχειρηματικότητα κτλ. Μάλιστα. Θα καλεστούν όλοι οι δημότες, όλοι οι πολίτες της Δυτικής Μακεδονίας να εκλέξουν ένα νέο περιφερειακό συμβούλιο για ένα χρόνο, για 1,5 χρόνο, για να οδηγήσουν στο αδιέξοδο το οποίο οδηγήθηκε μέχρι στιγμή στη Δυτική Μακεδονία. Για να δούμε λοιπόν. Κύριε Κοσμίδη, να σας ευχαριστήσω πολύ. Δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι τελευταίο. Είμαι σίγουρη πάντως ότι οι εξελίξεις θα είναι ραγδαίες τις επόμενες μέρες. Όχι, αυτή είναι η θέση μου. Πιστεύω ότι είναι η σωστή θέση την οποία θα έπρεπε να πάρω. Φυσικά και περίμενα από την πρώτη στιγμή για να υπάρξει παρέτηση από κάποιον συνάδελφο για να εκπροσωπηθεί και το Βόλιο. Ήρθε αυτή τη στιγμή, αλλά έτσι όπως ήρθε, δεν ξέρω αν φαντάζομαι ότι στην καλύτερη. Δεν θα θέλατε αυτές τις, υπό αυτές τις συνθήκες να γίνει η όποια παρέτηση και ο κύριος Βόλης πραγματικά είναι ένας αξιόλογος πολιτικός άνδρας της περιοχής μας. Το ξεκίνησα λέγοντας την τοποθέτησή μου, εκτιμώ την ηρωική στάση του συναδέλφου του Γιώργου του Σβόλη. Την εκτιμώ δηλαδή αφάνταστα, γιατί χρειάζεται και κουράγιο και όπως είπε ο ίδιος ότι φορά τα παντελόνια και τα αποδεικνύει. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ κύριε Κοσμίδη. Καλό βράδυ να ευχηθούμε. Γεια σας, καλησπέρα. Να αλλάξουμε θέμα, κυρίες και κύριοι. Χειρό μήνυμα προς την Τουρκία έστειλε από το Καστελόριζο ο Πρωθυπουργός Αλέξης Τσίπρας, ο οποίος βρέθηκε στην περιοχή για τα εγγένεια του έργου αφαλάτωσης. Και θέλω σε αυτό το σημείο να επαναλάβω ότι οι πράξεις μας, κάθε πράξη ενίσχυσης του όμορφου ακριτικού σας τόπου εντάσσεται σε ένα συνολικό σχεδιασμό υπεράσπισης της εθνικής μας κυριαρχίας και προάσπισης των εθνικών μας συμφερόντων. Διότι γνωρίζετε ίσως εσείς καλύτερα από μένα ότι οι γείτονές μας δεν μας συμπεριφέρονται πάντοτε όπως αρμόζει στους καλούς γείτονες. Γνωρίζετε κι εσείς εδώ, έχετε περάσει κατά καιρούς περιόδους ανησυχίας, αλλά, και θέλω να το τονίσω αυτό, και περιόδους πολύ καλής και ομαλής συνεργασίας. Εδώ ίσως είστε το παράδειγμα της καλής συνεργασίας με την απέναντι πλευρά. Αλλά ορισμένες φορές, ξέρετε, είναι οι πολιτικές ηγεσίες που δεν ακολουθούν τις συνήθειες των ανθρώπων και τα πιστεύω των ανθρώπων. Και πολλές φορές βρισκόμαστε, είναι αλήθεια, σε ταραγμένες περιόδους μπροστά σε αδικαιολόγητες συμπεριφορές, προκλητικής στάσης και επιθετικής στάσης από την πλευρά των γειτόνων μας. Και είναι αλήθεια ότι τούτες τις μέρες διάγουμε μια τέτοια περίοδο αστάθειας που δεν συνάδει ούτε με τις αρχές της καλής γειτονίας, ούτε όμως και με τους κανόνες του διεθνούς δικαίου. Και εγώ θέλω σήμερα από αυτό εδώ τον τόπο, τον ιστορικό, να περάσω ένα μήνυμα. Από τη μία μήνυμα συνεργασίας, συνεννόησης. Ένα μήνυμα ειρηνικής συνύπαρξης, από την άλλη όμως και ένα μήνυμα αποφασιστικότητας. Τούτος ο τόπος είναι ένας τόπος που όσοι τον κατοικήσαν ανά τους αιώνες ξέρουν πάρα πολύ καλά να τον υπερασπίζονται. Η Ελλάδα δεν απειλεί κανέναν, αλλά δεν φοβάται και κανέναν. Και η Ελλάδα μπορεί να υπερασπιστεί τα κυριαρχικά της δικαιώματα από άκρη σ' άκρη τούτης της χώρας, τα σύνορα της οποίας είναι δεδομένα από τις διεθνείς συνθήκες, από άκρη σ' άκρη δεν διαπραγματευόμαστε, δεν παζαρεύουμε, δεν εκχωρούμε ούτε σπιθαμή γης από το ακριτικό Καστελόριζο ως τους Οθωνούς, από το Διδημότυχο ως την Γάβδο.
Φυσικά δεν απειλούμε κανέναν, διότι επιδιώκουμε πάντα τη συνεργασία, τον άλληλο σεβασμό και την ειρηνική συνύπαρξη με τους γείτονές μας. Γιατί θέλουμε να συμβάλλουμε στην ανάπτυξη και στη σταθερότητα ολόκληρης της περιοχής. Και η Ελλάδα παραμένει πυλώνα σταθερότητας σε μια ευρύτερα αποσταθεροποιημένη περιοχή. Ταυτόχρονα όμως, όπως είπα, δεν φοβόμαστε και κανέναν, διότι έχουμε πλέρια εμπιστοσύνη στους άνδρες και στις γυναίκες των ενόπλων δυνάμεων που δίνουν και ζωή σε αυτόν εδώ τον τόπο, στο Καστελόριζο, που τους χρωστάμε ευγνωμοσύνη. Γιατί πραγματικά φυλάνε θερμοπύλες και διαφυλάττουν στο έπακρο τα εδάφη και τα κυριαρχικά δικαιώματα της πατρίδας μας. Και θα ήθελα να επισημάνω ότι η Ελλάδα διαθέτει αδιαφυσβήτητη ισχύ και κομβική θέση στο διεθνές πεδίο, διότι είναι μια δύναμη που ξέρει να επιδεικνύει πάντοτε ψυχραιμία και νυφαλιότητα, αλλά και όταν χρειάζεται, επαναλαμβάνω, αποφασιστικότητα. Και να πω και ένα τελευταίο. Η επιθετικότητα και η προκλητικότητα δεν αποτελούν ένδειξη ισχύως. Και το λέω με αίσθημα φιλίας προς τους γείτονές μας. Προχθές, σε μια ένδειξη πραγματικά καλής θέλησης, ο Τούρκος Πρωθυπουργός σήκωσε το τηλέφωνο για να συλληπιθεί για μια άτυχη στιγμή για τις ένοπλες δυνάμεις μας. Είχαμε την ατυχία να χάσουμε έναν από τους καλύτερους πιλότους μας, που βρέθηκε και αυτός βρίσκεται ήδη ως μυναγός Μπαλταδόρος στο πάνθεο των ηρώων μας, που έχουν χάσει τη ζωή τους στο Αιγαίο εν ώρα καθήκοντος, υπηρετώντας την πατρίδα. Και ήταν πραγματικά μια ένδειξη καλής θέλησης. Αυτές οι κινήσεις καλής θέλησης πρέπει να έχουν συνέχεια. Όχι τα προκλητικά διαγγέλματα. Όχι οι προκλήσεις επιθετικότητας. Τούτη την ώρα θα έπρεπε να συζητάμε για το πώς θα αναπτύξουμε ακόμα καλύτερα τον τουρισμό μας. Για το πώς από κοινού θα φροντίσουμε να αυξηθεί η κίνηση στο Αιγαίο, να αυξηθεί το εμπόριο, να αναπτυχθούν τα μέρη και από τη μια και από την άλλη μεριά του Αιγαίου. Αυτό δεν γίνεται όμως με προκλητικές δηλώσεις και παρεμβάσεις. Το μήνυμα λοιπόν που θέλω να περάσω από εδώ είναι μήνυμα συνεργασίας από τη μια, μήνυμα όμως αποφασιστικότητας από την άλλη. Και θέλω αυτό να το καταλάβουν όλοι καλά. Με την Ελλάδα δεν μπορεί κανείς να παίζει. Αλλά η Ελλάδα είναι μια χώρα που υπερασπίζεται αξίες διαχρονικά και αυτές τις αξίες θα τις υπερασπιστούμε με όποιον τρόπο και αν χρειαστεί, να είσαστε βέβαιοι. Να πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, σε ένα ακόμη τοπικό θέμα και θα συνομιλήσουμε με την κυρία Βαρβάρα Μπελερή για το μουσικό γυμνάσιο της Καστοριάς, το οποίο ξεκίνησε την λειτουργία του από την φετινή χρονιά. Κυρία Μπελερή, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κυρία Λούσιου. Καλησπέρα και στους τηλεθεατές σας. Ένα θέμα βέβαια που ίσως θα έπρεπε να το έχουμε κουβεντιάσει και το προηγούμενο διάστημα, κυρία Μπελερή, με αφορμή όμως τις εγγραφές που ξεκινούν τον Μάιο. Είναι καλό που το επαναφέρουμε στην επικαιρότητα για να δούμε πώς μπήκαν οι ρίζες αυτού του καινούριου ουσιαστικά σχολείου της περιοχής μας. Μάλιστα. Το Μουσικό Σχολείο Καστοριάς ιδρύθηκε με την Υπουργική Απόφαση 89-686 του 2017. Αξίζει εδώ να πω ότι με την ίδια απόφαση ιδρύθηκαν και άλλα δύο μουσικά σχολεία στην Ελλάδα, στην Ελευσίνα και στη Λιβαδιά. Λειτουργήσε όμως μόνο το δικό μας. Το δικό μας σχολείο λειτουργήσε αμέσως από το σχολικό έτος 2017-18, από αυτό το σχολικό έτος. Ήταν ούτως ή άλλως και μία... ένα πάγιο αίτημα της περιοχής μας, αλλά πέρα από της κοινωνίας της Καστοριάς, ακριβώς όπως το θέτετε, αλλά και πέραν αυτού, πραγματικά νομίζω ότι υπήρχε και μια μεγάλη απόφαση από όλους να δημιουργηθεί αυτό το σχολείο.
Θα μείνω σε αυτό που είπατε, ότι υπήρχε πρώτα, θα μείνω σε αυτό που είπατε, ότι ήταν ένα αίτημα από όλους τους φορείς, τους τοπικούς φορείς και από την πολιτεία με τους εκπροσώπους της στο νομό Καστοριάς, από το Δήμο Καστοριάς, από τη δευτεροβάθμια, ήταν πρόταση της δευτεροβάθμιας νομού Καστοριάς και ακολούθησαν όλοι οι υπόλοιποι. Ακολούθησαν οι γονείς που έστειλαν τα παιδιά τους και φέτος έχουμε ένα τμήμα 20 μαθητών στην πρώτη γυμνασίου. Νομίζω ότι είναι επαρκής ο αριθμός, κυρία Μπελερή, έτσι δεν είναι? Για ένα ξεκίνημα τουλάχιστον. Ναι. Ο συγκεκριμένος νόμος που αφορά στη λειτουργία μουσικών σχολείων, η υπουργική απόφαση μάλλον 64-379 του 2017, προβλέπει ότι ένα τμήμα μουσικού σχολείου μπορεί να λειτουργήσει με 24 παιδιά και σε κάποιες έκτακτες περιπτώσεις που θα περάσουν τις εξετάσεις και θα ισοβαθμίσουν μπορούν να φτάσουν μέχρι 27. Εδώ εμείς τη σχολική χρονιά 17-18, οι εξετάσεις στο μουσικό σχολείο έγιναν το Σεπτέμβρη του 2017. Και έδωσαν εξετάσεις 22 παιδιά και αυτή τη στιγμή έχουμε ένα τμήμα με 20 μαθητές. Νομίζω ότι θα ήθελε και ο κόσμος πάντως να μάθει, η κυρία Μπελερή, πώς κύλησε αυτή η χρονιά για το μουσικό γυμνάσιο και πόσο καλά λειτουργήσε ενδεχομένως αυτή η νέα σχολική μονάδα. Ναι. Λειτουργήσε πολύ καλά. Πρώτα να μιλήσω για τα μαθήματα. Έγιναν και γίνονται όλα τα μαθήματα γενικής παιδείας, όπως ακριβώς προβλέπονται από τον νόμο, και τα μαθήματα μουσικής παιδείας. Έχουμε ένα τμήμα με 20 παιδιά. Αυτή τη στιγμή διδάσκουν σε αυτό το σχολείο περίπου 10 καθηγητές γενικής παιδείας και 10 καθηγητές μουσικής παιδείας. Έχουμε 4 μόνιμους καθηγητές, η μία συνάδελφος βέβαια βρίσκεται σε άδεια ανατροφής τέκνου, και 6 ορομίσθιους που κάνουν τα μαθήματα μουσικής παιδείας. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει επάρκεια σε διδάσκοντες? Βέβαια υπάρχει επάρκεια. Είναι όλοι καθηγητές της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης Καστοριάς. Σε ό,τι αφορά το μουσικό κομμάτι, κυρία Μπελερή. Σε ό,τι αφορά το μουσικό κομμάτι. Και αυτό ενδιαφέρει κυρίως τα παιδιά που θέλουν να φοιτήσουν σε αυτό. Είναι ένα μουσικό σχολείο και τους ενδιαφέρουν τα μαθήματα μουσικής παιδείας. Αυτή τη στιγμή διδάσκουν 3 μόνιμοι καθηγητές. Μάλιστα, ο ένας ο συνάδελφος, ο κύριος Σταμβάκης, πήρε και μετάθεση στο μουσικό σχολείο. Τον προηγούμενο μήνα ανακοινώθηκαν οι μεταθέσεις. Μετατέθηκε στο μουσικό σχολείο Καστοριάς και 6 ορομίσθητοι καθηγητές. Οι καθηγητές οι οποίοι διορίζονται με την ισχύουσα νομοθεσία και καλύπτουν τις ώρες των οργάνων. Όλα τα όργανα και όλα τα μαθήματα μουσικής παιδείας λειτουργήσαν κανονικά φέτος στο σχολείο μας. Τα ίδια τα παιδιά τι σας λένε, κυρία Μπελερή, πόσο ευχαριστημένα είναι? Ίδια τα παιδιά είναι ευχαριστημένα και οι γονείς μας λένε ότι τα παιδιά τους είναι ευχαριστημένα, γυρίζουν στο σπίτι και είναι χαρούμενα. Αξίζει να πούμε ότι τα παιδιά κάθονται εκεί μέχρι τις 2.30 ή μέχρι τις 3.15. Κουβαλάνε τα όργανά τους, κουράζονται, αλλά είναι χαρούμενα. Σίγουρα η κούραση υπάρχει σε όλα τα σημερινά παιδιά ούτως ή άλλως. Ναι. Αυτά βέβαια μένουν στο σχολείο αρκετές ώρες παραπάνω από ένα άλλο σχολείο, από τους μαθητές ενός άλλου σχολείου γενικής παιδείας. Δεν χρειάζεται όμως να διαθέσουν κάποιον άλλο χρόνο για τον οποίο τα μαθήματα μουσικής παιδείας. Θα διέθεταν ακριβώς για που να. Θα πήγαιναν το απόγευμα στο οδείο. Σε ένα οδείο, ακριβώς. Αξίζει εδώ να πούμε, θέλω να πω δύο λόγια για τα μαθήματα μουσικής παιδείας. Μπορώ εδώ να μιλήσω. Ναι. Γίνονται 13 ώρες μαθήματα μουσικής παιδείας. 4 ώρες είναι όργανο. Τα παιδιά κάνουν όλα πιάνο ως εκπρόσωπο στο πιάνο των ευρωπαϊκών οργάνων. Κάνουν όλα τον ταμπουρά ως εκπρόσωπο παραδοσιακών οργάνων. Και 2 ώρες ένα ατομικό όργανο επιλογής. Ό,τι θέλει το κάθε παιδί. Τα δικά μας παιδιά εδώ διδάσκονται κιθάρα, βιολί, σαξόφωνο, τρομπέτα. Μιλάμε για μια αρκετά μεγάλη γκάμα, κυρία Μπελερή. Ναι.
Και του χρόνου ευελπιστούμε να έχουμε ακόμη μεγαλύτερη, θα προσθέσουμε και άλλα όργανα, γιατί σίγουρα το μουσικό μέλλον ενός σχολείου χρειάζεται, είναι απαραίτητο μάλλον για το μουσικό μέλλον ενός σχολείου, μουσικού σχολείου, να υπάρχει μεγάλη γκάμα οργάνων. Ναι, προφανώς. Ναι, και υπάρχουν και άλλες 8-9 ώρες όπου κάνουν θεωρητικά μαθήματα. Τώρα να σας ρωτήσω κάτι. Ναι. Ποιο είναι το κριτήριο βάσει το οποίου ένα παιδί ή και οι γονείς του, γιατί νομίζω ότι είναι και αρκετά μικρά τα παιδιά πλέον για να αποφασίσουν μόνα τους, πρέπει ίσως να επιλέξουν το μουσικό γυμνάσιο, κυρία Μπελερή? Η αλήθεια είναι ότι το μουσικό γυμνάσιο, το μουσικό σχολείο θα έλεγα εγώ, απευθύνεται σε μαθητές που έχουν κάποια κλίση και ταλέντο στη μουσική. Και γι' αυτό το λόγο δίνουν εξετάσεις. Οι εξετάσεις βέβαια που δίνουν δεν είναι ένα δύσκολο κομμάτι για τα παιδιά. Τα δεν λειτουργεί αποτρεπτικά κατ' ουσίον. Όχι, γιατί αφορούν σε, είναι εξετάσεις που αφορούν κυρίως σε μουσικές δεξιότητες. Είναι περισσότερο τεστ δεξιοτήτων και όχι τεστ γνώσεων. Μπορεί να υπάρχουν κάποιες δεξιότητες και απομένει με αυτές τις εξετάσεις και με τη σπουδή μετά στο μουσικό σχολείο να τις ανακαλύψουμε. Γιατί μπορεί να υπάρχουν σε κάποια παιδιά και να μην το ξέρουν ότι υπάρχουν. Ναι, ναι, προφανώς, σίγουρα. Ναι, είναι εξετάσεις λοιπόν που έχουν να κάνουν με την ακουστική, τη φωνητική ικανότητα, με τη διάκριση των ηχοχρωμάτων και προαιρετικά, αν θέλουν, εξετάζονται σε κάποιο όργανο. Κυρία Μπελερή, εσείς κάποια στιγμή, σε κάποια εκδήλωση ενδεχομένως, θα κάνετε κάποια παρουσίαση της δουλειάς που έχει γίνει αυτό το χρόνο? Ναι. Εννοείται σε τοπικό επίπεδο. Σε τοπικό επίπεδο, ναι. Σε τοπικό επίπεδο θα κάνουμε. Εμφανιστήκαμε δειλά-δειλά τα Χριστούγεννα στο άναμα του Χριστουγεννιάτικου Δέντρου στις εκδηλώσεις του Δήμου στην Ομόνια. Και για το τέλος της χρονιάς προγραμματίζουμε κάποια δράση, γιατί είμαστε και υποχρεωμένοι η δουλειά που γίνεται στη χοροδία και στα μουσικά σύνολα να παρουσιαστεί στο τέλος. Πάντως, πέρα από το θέμα της υποχρέωσης, είναι μια εκδήλωση που θα γίνει σε συνεργασία και με το Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων, σε συνεργασία με το Δήμο. Όμως, πριν από αυτό, 5 με 8 Μαΐου θα πάμε στην Καβάλα. Εκεί το Μουσικό Σχολείο Καβάλας διοργανώνει συνάντηση μουσικών σχολείων, αρκετών μουσικών σχολείων, κυρίως από τη Βόρεια Ελλάδα, και θα παρουσιάσουμε τη δουλειά μας. Και 13 Μαΐου, Κυριακή, γιορτή της μητέρας, θα πάμε στην Πτολεμαΐδα που θα παρουσιάσουμε τη δουλειά μας σαν χοροδία σε μια εκδήλωση που διοργανώνει ο Πολιτιστικός Σύλλογος Σωτήρας. Μαζί εκεί θα είναι και τα 4 μουσικά σχολεία όλης της Δυτικής Μακεδονίας. Τολμάμε να το κάνουμε αυτό. Γιατί ακριβώς, γιατί είναι ένα πολύ καινούριο σχολείο, ένας πολύ καινούριος θεσμός για την περιοχή μας εδώ. Είμαστε μικροί, αριθμητικά μικροί, αλλά έχουμε ψυχή. Αυτό και είναι το σημαντικότερο. Τα παιδιά μας και οι καθηγητές μουσικής αποφασίσανε ότι μπορούμε να πάμε και να σταθούμε κι εμείς σε μια τέτοια εκδήλωση δίπλα από το μουσικό της Χιάτιστας, της Πτολεμαΐδας, του Αμιντέου, που λειτουργεί αρκετά χρόνια. Έτσι. Εμείς να ευχηθούμε και πολύ καλή επιτυχία στα παιδιά, κυρία Μπελερή, και στους εκπαιδευτικούς. Ναι. Να δούμε λίγο όμως και το κομμάτι των εγγραφών, γιατί νομίζω ότι πολλούς γονείς θα τους ενδιαφέρει. Ναι. Καταρχάς, μιλάμε για τα παιδιά που φοιτούν τώρα στην έκτη τάξη του Δημοτικού Σχολείου. Στην έκτη Δημοτικού, ναι. 2 με 31 Μαΐου, ολόκληρος δηλαδή ο μήνας Μάιος, είναι μήνας όπου οι γονείς μπορούν να έρχονται στο σχολείο μας και με μία αίτηση και να κάνουν αίτηση για τις εξετάσεις που θα γίνουν το τελευταίο δεκαήμερο του Ιουνίου. Μπορούν να έρχονται στο γυμνάσιο, στο σχολείο μας, και να πούμε ότι είναι στο τέταρτο γυμνάσιο, στην Γράμμου, για να ξέρει και ο κόσμος που βρίσκεται και το κτίριο. Το κτίριο βρίσκεται στο χώρο στην περιοχή Χλόη, απέναντι από, δίπλα από τα Λύκια. Με συγχωρείτε, εγώ ίσως παρανοήσω. Το κτίριο βρίσκεται απέναντι από το σούπερ μάρκετ Σκλαβενίτη, είναι το πρώτο κτίριο πριν από τα Λύκια. Μάλιστα. Ναι.
Να το επαναλάβετε άλλη μία, να μην δημιουργήσουμε κάποια παρανόηση. Μπορούν να έρχονται οι γονείς. Είναι μία αίτηση που θα υπογράψουν οι γονείς 2 έως 31 Μαΐου να κάνουν την αίτησή τους και όταν θα είμαστε έτοιμοι θα ανακοινωθεί ή μέσα στην ιστοσελίδα ή στην δευτεροβάθμια πότε θα γίνουν οι εξετάσεις. Οι εξετάσεις θα είναι πάντως το δεκαήμερο, μάλλον το 15ήμερο 15 με 30 Ιουνίου. Ορίζονται κάθε χρόνο, δεν μπορώ από τώρα να την πω. Αλλά νομίζω ότι το πρώτο βήμα είναι να γίνει η αίτηση. Mm-hmm. Αυτό που μπορεί να προσφέρει το σχολείο είναι και φυσικά τις γνώσεις της γενικής παιδείας, της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης του γυμνασίου δηλαδή, συν τις μουσικές γνώσεις, με αρκετούς μάλιστα καθηγητές που μπορούν να διδάξουν στα παιδιά για τη μουσική και να δώσουν και την κατεύθυνση ίσως για το... Ναι, εκεί θα βρίσκονται και οι καθηγητές μουσικής παιδείας, οπότε αν χρειάζονται οι γονείς κάποιες επιπλέον εξηγήσεις μπορούν να τους τις δώσουν. Φαντάζομαι πάντως αυτό ακριβώς ήθελα να πω, ότι μπορούν έστω και διερευνητικά να κάνουν μια επίσκεψη οι γονείς και να δούνε τι ακριβώς γίνεται στο σχολείο. Όποτε θέλουν μπορούν να έρθουν να κουβεντιάσουν, μπορούν να έρθουν να δούνε τον χώρο και τελικά αν θέλουν να κάνουν την αίτησή τους. Μάλιστα, κυρία Βελερή, δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι τελευταίο. Πάντως είναι πολύ σημαντικό ότι αυτό το καινούριο σχολείο γεννήθηκε στην περιοχή μας και αναπτύσσεται πλέον. Ναι, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εγώ σαν τέλος θα διαβάσω δύο σειρές μόνο τον σκοπό για τον οποίο ιδρύθηκαν τα μουσικά σχολεία, όπως αυτός αναφέρεται στην πρώτη υπουργική απόφαση 3345 του 88, όταν πρωτολειτουργήσαν στην Ελλάδα μουσικά σχολεία, με πρώτο μουσικό σχολείο της Παλίνης που δημιουργήθηκε. Σκοπός των μουσικών σχολείων είναι η προετοιμασία και η κατάρτιση των νέων που επιθυμούν να ακολουθήσουν την επαγγελματική κατεύθυνση της μουσικής χωρίς να υστερούν σε γενική παιδεία εάν τελικά επιλέξουν άλλο τομέα επιστημονικής ή επαγγελματικής έκφρασης. Θέλω λοιπόν να πω ότι είναι ένα σημαντικό κεφάλαιο στη μουσική εκπαίδευση το μουσικό σχολείο γενικά και συγκεκριμένα το μουσικό σχολείο Καστοριάς. Πάντως, επειδή έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό που μόλις διαβάσατε, ότι δεν υστερεί σε τίποτα, γιατί ίσως να είναι και κάποιος φόβος των γονέων. Ότι, θέλω να το... Από πολλούς γονείς το ακούσαμε ως τώρα και ίσως να το ξανακούσουμε και θα το λέμε συνεχώς. Όλα τα μαθήματα γενικής παιδείας γίνονται κανονικά από τους συναδέλφους καθηγητές της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης Καστοριάς. Έτσι, για να το διευκρινίσουμε και αυτό, γιατί όντως ίσως είναι μια επιφύλαξη. Για να μην έχουν οι γονείς αυτή την επιφύλαξη. Έτσι. Γίνονται μαθήματα μουσικά μαζί με τα μαθήματα γενικής παιδείας. Συγχρόνως δίνεται η ευκαιρία στους μαθητές να συμμετέχουν σε διάφορες άλλες μουσικές και πολιτιστικές εκδηλώσεις, πολύ περισσότερο από όσο τους δίνεται ευκαιρία ίσως σε ένα άλλο σχολείο γενικής παιδείας. Να σας ευχαριστήσω. Και θέλω αυτή τη στιγμή να ευχαριστήσω μέχρι στιγμής για όλη την συνεργασία και τη βοήθεια που είχαμε το Δήμο Καστοριάς και ιδιαίτερα τους αντιδημάρχους με τους οποίους έχουμε σχεδόν καθημερινή επαφή, τις σχολικές επιτροπές, την περιφέρεια και κυρίως και πάνω απ' όλα τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση Καστοριάς που είναι συνεχώς δίπλα μας. Να σας ευχαριστήσω. Και βέβαια τους συγκεκριμένους γονείς που ήταν οι πρώτοι γονείς οι οποίοι τόλμησαν και έστειλαν τα παιδιά τους σε ένα νεοσύστατο σχολείο. Έτσι. Αυτοί ίσως είναι και οι βασικότεροι παράγοντες της λειτουργίας του σχολείου. Ναι, γιατί κυρία τα παιδιά είναι το κύτταρο αυτού του σχολείου. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Καλό βράδυ να ευχηθούμε. Καλό βράδυ. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Να αλλάξουμε θέμα, κυρίες και κύριοι. Στο δασάκι της Μεσοποταμίας βρέθηκαν τις προηγούμενες ημέρες ο Δήμαρχος Καστοριάς Ανέστης Αγγελής μαζί με τον πρώην Ευρωβουλευτή Γιάννη Κλαβάκη, τον πρώην Δήμαρχο Μεσοποταμίας, τον κύριο Χαράλαμπο Σωτηριάδη, καθώς και τον πρώην Υπουργό Δημοσίων Έργων της Αλβανίας, Ιλίρ Μανούση. Στο πλαίσιο γεύματος, μάλιστα, που παρέθεσε ο Φυσιολεκτρικός Σύλλογος της Μεσοποταμίας, έγινε μια ευχαριστήρια εκδήλωση για τον κύριο Γκλαβάκη, ο οποίος προσέφερε για τον καλοπισμό της περιοχής περισσότερα από 5.000 δέντρα. Γκλαβάκη που τη βοηθάει και δίνει 5.000 δέντρα τα τελευταία 2-3 χρόνια.
Το δήμαρχο Καστοριάς που βοηθάει πολύ το σύλλογο. Πάντα είμαστε ευπρόσδεκτοι στην Ελλάδα. Ναι, δυσμός ότι είναι υπερμικρύτερο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και θα χαρώ πολύ να δείτε και στη δικιά μου την πατρίδα. Αριδαία. Ο Μπάμπι μπροστά με τις αμαρτίες της και εμείς από πίσω. Κατευθείαν στα Λουτρά, στα Λουτρά και για τα αρπαρτικά Λουτρά. Να ξέρετε ότι εάν δημιουργηθεί προξενείο Αλβανίας στην Ελλάδα, εδώ στα μεσοπότε στην Καστοριά, πρόξενος της Αλβανίας θα το πάρει. Ο Μπάμπι τον αγαπάω ιδιαίτερα διότι είναι καλός άνθρωπος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Φυσικά πρέπει να σας πω και κάτι ακόμα. Ο Δήμαρχος Καστοριάς, υπήρξε γεωπόνος εξαιρετικός. Υπήρξε βουλευτής άριστος. Και είναι τυχερή η Καστοριά που τώρα τον έχει δήμαρχο. Δέστε με φάτο Καστοριά και εκά δήμαρχο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σήμερα είμαι πολύ χαρούμενος γιατί στο ξεκίνημα του Συλλόγου για το Δάσος της Μεσοποταμίας για την καθαριότητα και τον εκπρεσμό του χώρου ήταν εδώ ο αδελφικός μου φίλος, ο πρώην Ευρωβουλευτής, ο Γιάννης Ογκλαβάκης με τα παιδιά του που προσφέρανε πάνω από 5.000 δέντρα από την εταιρεία τους για το καλοπισμό του δάσους και παράλληλα ήταν εδώ ο κουμπάρος μου, ο πρώην Υπουργός Δημοσίων Έργων της Αλβανίας, ο Ηλίρ Μανούση και περάσαμε μια πολύ ωραία ημέρα και πολύ ευχάριστη ήταν επίσης ο Δήμαρχος Καστοριάς που ενδιαφέρεται πάρα πολύ για το καλοπισμό και την ευπρεπή παρουσία του δάσους και ήταν μια πάρα πολύ χαρούμενη μέρα. Είμαι ευχαριστημένος για δύο λόγους. Πρώτον, βρίσκομαι στη Μεσοποταμία που έχω καλούς φίλους, όπως ο Σωτηράρη τον Πάμπη. Και δεύτερον, βρίσκομαι στο ωραιότερο άλσος, στο ωραιότερο δάσος της Ελλάδος. Το δάσος της Μεσοποταμίας. Που όμως για να γίνει τόσο ωραίο, κάποιοι άνθρωποι εδώ κοπιάζουν, κουράζονται και το φροντίζουν. Του συγχαίρω μέσα από την καρδιά μου. Να είστε καλά. Και επειδή εγώ είμαι από χωριό, θα σας πω και Χριστός Ανέστη. Γεια σας. Αραιές νεφώσεις προβλέπονται για αύριο στον ομό Καστοριάς. Οι άνεμοι θα πνέουν βορειοανατολικοί ασθενείς και η θερμοκρασία θα κοιμανθεί από 9 έως 20 βαθμούς Κελσίου. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το δελτίο μας. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ. Γεια σας.